Ελληνική ραδιοφωνία Αιγαίου. Εδώ στο στούντιο της Ελληνικής Ραδιοφωνίας έχουμε τον κύριο Γιώργο Ντίνο, πρόεδρος της Ένωσης Υπαλλήλων Πυροσβεστικού Σώματος Περιφέρειας Βόρειο Αιγαίου. Καλημέρα, καλή εβδομάδα και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Καλημέρα, καλή εβδομάδα σε εσάς και στους ακροατές σας. Γιατί ξέρουμε, και να το πούμε στους φίλους ακροατές για όσους δεν το γνωρίζουν, σας κλέβουμε πολύτιμο χρόνο μόλις τελειώσατε μια βάρδια 24 ωρών, κύριε Ντίνο. Ακριβώς, μια βάρδια η οποία παρόλο τις δύσκολες καιρικές συνθήκες που αναπτύχθηκαν γενικώς στο Βόρειο Αιγαίο από το μεσημέρι και μετά, το βράδυ είχαμε μια φωτιά η οποία ήταν από υπολείμματα καλλιεργειών, που συνεπάγεται ότι κάποιος ο οποίος έκαιγε στο βουνό και σε δύσκολο και δύσβατο σημείο προς την περιοχή της Αγκαθερής πάνω από το πλωμάρι. Αυτό που ζητάμε από τους πολίτες είναι αυτό το τριήμερο απαγορεύονται οι φωτιές. Θα δούμε, θα βγει ανακοίνωση στην Περιφερειακή Διοίκηση αν θα συνεχιστεί ή θα σταματήσει. Αν θα σταματήσει τελείως, Όχι, θα σταματήσει τελείως σύμφωνα με τη διοίκηση, θα σταματήσει από τις 15 του μηνός. Αν θα δοθεί, εννοώ για 1-2 μέρες ακόμη, αν θα κρατηθεί ή όχι. Ναι. Αυτό που ζητάμε από τους πολίτες να μας βοηθήσουν είναι οι καύσεις. Το καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να γίνουν, το ακούμε και το βλέπουμε και εμείς αγρότες, από αγρότες γονείς ερχόμαστε, οπότε το γνωρίζουμε αυτό. Απλώς οι καύσεις να γίνονται πρωινές ώρες, να είναι καθαρό γύρω από εκεί από τη φωτιά και να έχουν λίγο νερό μαζί τους, γιατί ανα πάσα στιγμή η φωτιά είναι πολύ πιο δυνατή από όλους τους ανθρώπους μαζί. Έτσι, έχετε απόλυτο δίκιο, τα λέτε, τα ξαναλέτε, δεν βλέπουμε να εισακούονται όμως οι φωνές. Γιατί εισακούονται, απλώς πάντοτε θα υπάρχει. Δηλαδή δεν είναι αυτό που γινόταν τα προηγούμενα χρόνια. Όντως οι πολίτες του Βορείου Αιγαίου καταλαβαίνουν και βοηθάνε το έργο μας, αλλά πάντοτε θα υπάρχει. Ναι. Δηλαδή, και κάποιοι, γιατί χθες το βράδυ, 1 η ώρα, υποθέτω ότι δεν την έβαλε τη φωτιά όποιος ξεκίνησε 8 η ώρα το πρωί για να καίει μέχρι τη 1. Όχι βέβαια, αυτή η φωτιά προφανώς φύγανε από το χτήμα 3, 4, 5 η ώρα. Την είχαν σκεπάσει, αλλά με τον αέρα που έβγαλε το πάρα πολύ δυνατό. Δηλαδή οι συνάδελφοι που πήγαν δεν μπορούσαν να βγουν από τα αμάξι, από τον αέρα που είχε. Και ευτυχώς που πήγανε και την προλάβανε, διαφορετικά αυτή η φωτιά θα μπορούσε κάλλιστα να έχει καταλήξει στα πατέρα. Φυσικά, με τέτοιον αέρα, με τέτοια ξηρασία, δεν είχαμε τις βροχές που θα έπρεπε να έχουμε, με τις τόσο υψηλές θερμοκρασίες των τελευταίων ημερών, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Λοιπόν, είχαμε την ευκαιρία έτσι να ακούσουμε και όσον αφορά για το σχεδιασμό, για την πρόληψη, την Παρασκευή από τον Διοικητή Πυροσβεστικών Υπηρεσιών της Λέσβου, που ήταν κοντά μας έδωσε και τις συστάσεις και για τον καθαρισμό των οικοπαίδων και για το τι πρέπει να κάνει ο κόσμος. Θέλω να πάμε να δούμε λίγο από το θέμα του προσωπικού, κύριε Ντίνο. Είναι ευτυχές το γεγονός ότι φέτος έχουμε ενίσχυση των πυροσβεστικών δυνάμεων με το καινούργιο αυτό σώμα που θα επιχειρήσει στα δάση. Όμως με τους αριθμούς δεν είναι ακριβώς έτσι και θα θέλαμε να μας ενημερώσετε έτσι λίγο γι' αυτό. Πληροφορηθήκαμε 35 άτομα θα τοποθετηθούν εδώ στην Λέσβο, θα επιχειρούν μόνο στα δάση. Τι γίνεται με την περίπτωση της Λέσβου, τι πληροφορίες έχουμε? Από όσο γνωρίζω και για τα 3 τα νησιά, γιατί το καλό είναι ότι θα φτιαχτούν ΕΜΟΔΕ και στη Λέσβο και στη Χίο και στη Σάμο. Αυτό συνεπάγεται περισσότερο προσωπικό να επιχειρεί στα νησιά μας και στα 3 τα νησιά. Το πρόβλημα ποιο είναι? Το πρόβλημα είναι ότι μακάρι να περνούσαν όλοι βέβαια, έτσι, και το πρόβλημα εννοώ στην πορεία. Ναι. Περάσαν 17 παιδιά εποχικοί από το νησί επάνω στην ΕΜΟΔΕ, που συνεπάγεται ότι 17 παιδιά θα λείπουν από 1η Μαΐου που παίρνουμε τους εποχικούς. Αυτή τη στιγμή εκπαιδεύονται, έχει ξεκινήσει η εκπαίδευσή τους. Θα είναι πίσω στην ώρα τους όντως να συνδράμουν από πλευράς ΕΜΟΔΕ. Ιουνίου θα έρθουν, θα έχει ολοκληρωθεί η εκπαίδευση. Νομίζω πιο νωρίς θα έχει. Μέσα στο Μάιο. Μάιο. Οπότε θα έρθει, ακόμα δεν έχει αποφασιστεί αν θα μείνει στο κτίριο το υπάρχον της πυροσβεστικής ή σε διαφορετικό, κανονικά ο κανονισμός λέει να είναι σε διαφορετικό κτίριο. Θα έχει καινούργια διοίκηση με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Η διοίκηση θα είναι από αξιωματικούς, τους πολυάριθμους που έχουμε στην ΠY. Οι ίδιοι θα πάρουν από ένα σώμα δηλαδή και θα τους πάνε. Ακριβώς. Η αλήθεια τώρα πια είναι ότι το σώμα αναβαθμίζεται. Αναβαθμίζεται με την ΕΜΟΔΕ. Αναβαθμίζεται με το καινούριο από του χρόνου, με τα καραβάκια τα οποία θα έρθουν στο νησί της Λέσβου. Είναι από τα πρώτα που θα έρθουν τα πυροσβεστικά. Αναβαθμίζεται με τα συντονιστικά, τα κέντρα, τα αυτοκινούμενα, όπου θα πηγαίνει
στο συμβάν εκεί, να σηκώνει ντρόν, να παίρνει τα δεδομένα, να μεταφέρει τα δεδομένα. Εξυγχρονίζεται το πυροσβεστικό σώμα, αυτό είναι αλήθεια. Εξυγχρονίζεται με το ήδη γερασμένο προσωπικό και με το ήδη υπάρχον προσωπικό. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δηλαδή, τα 17 τα άτομα έχει ξεκινήσει πάλι από το αρχηγείο η διαδικασία να οριστεί η επιτροπή, η οποία θα κάνει την αναπλήρωση μάλλον των 17 στους εποχικούς. Οι οποίοι όμως δεν θα τους έχουμε πολύ νωρίς. Δηλαδή, μια διαδικασία που θα πάρει μήνες. Θα πάρει μήνες. Συζητούσαμε και με ανθρώπους προϊσταμένους που γνωρίζουν, παιδιά που είναι. Γιατί θα πάρει, για να το καταλάβει ο κόσμος αυτός, να μην νομίζει ότι θα γίνει νέα προκήρυξη, θα πάρει από τη δεξαμενή, συγγνώμη για την έκφραση, γιατί μιλάμε για ανθρώπους βέβαια, από τα παιδιά που δεν περάσανε από την προκήρυξη το 2020 και ήταν επιλαχών. Από το 2020 μέχρι το 2024 πάρα πολλά παιδιά έχουν βρει μια άλλη δουλειά, δεν θέλουν να... όχι δεν θέλουν, βρήκαν μια άλλη δουλειά, έχουν τακτοποιηθεί επαγγελματικά και από τη στιγμή που το γνωρίζουμε, ο νόμος όμως δεν μας δίνει το δικαίωμα να πούμε φεύγουμε από τον Γιώργο, πάμε στον Κώστα, γιατί ο Γιώργος έχει βρει δουλειά. Θα πρέπει να περάσει το χρονικό διάστημα που ορίζει ο νόμος. Από τους 17 θα βρούμε τους 7. Πάμε στον επόμενο μήνα να ξανακάνουμε τη δήλωση ενδιαφέροντος για τους υπόλοιπους και μπορεί να φτάσουμε και Σεπτέμβριο και να περιμένουμε να μαζέψουμε τον κόσμο, ο οποίος πρέπει και να εκπαιδευτεί, παρεπιπτόντως, έτσι. Δεν θα τον πήραμε σήμερα, θα πάει στην. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τα 17 τα άτομα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τους αξιωματικούς οι οποίοι φεύγουν από εκεί, όπως επίσης είναι 36 τα άτομα από όσο μαθαίνω εγώ, οι 30 είναι οι ΕΜΟΔΕ και 6 θα είναι μόνιμοι από την ΠY Μυτιλήνης, από την ΠY Χίο, από την ΠY Σάμου. Οι οποίοι θα διοικούν την ΕΜΟΔΕ του κάθε νησιού. Θα διοικούν την ΕΜΟΔΕ, δύο αξιωματικοί, και οι άλλοι θα είναι πυροσβέστες, οι οποίοι θα είναι ομαδάρχες. Πώς θα λειτουργεί αυτή η υπηρεσία, με τι οχήματα στα δικά σας αυτοκίνητα? Και το βάζω αυτό εισαγάγοντας και ένα άλλο ζήτημα που βάζετε εσείς για το τρίτο άτομο που υποχρεούνται από φέτος να εφαρμόσει πυροσβεστική υπηρεσία και να έχει στα οχήματα. Να ξαναδιευκρινίσουμε κάτι. Η ΕΜΟΔΕ θα είναι μια ξεχωριστή υπηρεσία, όπως η ξεχωριστή υπηρεσία είναι η ΠY Μυτιλήνης ή Τεσάμου. Ναι. Οπότε έχει τα δικά της οχήματα. Η ΕΜΟΔΕ, σύμφωνα με το οργανόγραμμά της, είναι ότι θα έχει αυτοκίνητα μεταφοράς προσωπικού, όχι κατασβεστικά αυτοκίνητα. Ναι. Δηλαδή δεν θα δει μια φωτιά και θα πάει να έχει την αντλία με τη δεξαμενή επάνω, είτε ένα μικρό αυτοκίνητο είτε τα μεγάλα που έχουμε. Θα έχει μόνο μεταφοράς προσωπικού, θα παίρνει εντολή ότι έχουμε μια φωτιά εκεί και θα πηγαίνει επικουρικά. Λογικά θα είναι σε περιπολία για να ελέγχει, αλλά δεν θα μπορεί να κάνει προσβολή την πρώτη στιγμή. Δεν θα έχει, δηλαδή θα είναι αποκλειστικά, και η εκπαίδευση που κάνουν είναι για να πάνε στο δάσος με διείσδυση πια, με όρους. Ακόμη και να πέσουν με τα αεροπλάνα στην καρδιά της φωτιάς για να πάνε πιο γρήγορα. Αλλά πυροσβεστικά οχήματα δεν θα έχουν. Τώρα, πώς θα γίνει να βγουν αυτά τα περιπολικά από 1η Μαΐου? Και εκτός των άλλων, γιατί λείπουν τα 17 τα άτομα που μέχρι και πέρυσι μάλλον βγαίνανε πραγματικά με την ψυχή και με το φιλότιμο των εργαζομένων, που κόβανε ρεπό, που 1002, τώρα με 17 άτομα μείον, πώς θα βγουν συν ένα άτομο που θέλει? Επαναλαμβάνω, το οργανόγραμμα είναι πολύ σωστό. Ναι. Αλλά πρέπει να αυξηθεί και η οργανική δύναμη για να δουλέψει. Σαφώς άλλο να πάνε 2 άτομα και άλλο να πάνε 3 άτομα. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνω δεν μπορούν με το θεσμικό πλαίσιο αυτό που υπάρχει να γίνουν προσλήψεις με τις συνθήκες αυτές τώρα. Τι πρέπει να γίνει, να προκηρυχθούν και τώρα να προκηρυχθούν μόνιμες θέσεις? Καθυστερεί πάρα πολύ η διαδικασία. Θα αργήσει. Αυτό που έγινε φέτος είναι ότι ανέβηκαν, ενώ είχε ξεκινήσει η διαδικασία από των Πανελληνίων εδώ και 5-6 χρόνια και ξεκινήσαμε από 80 άτομα. Αυτή τη στιγμή έχει πάει κοντά στους 300 κάθε χρόνο. Είναι μία συμβολή, αλλά η οποία είναι μετά από 10 χρόνια. Θα τον δούμε αυτό το συνάδελφο που θα περάσει φέτος Πανελλήνιες, θα τον δούμε στο νησί, και αν τον δούμε. Μάλιστα. Εσείς τι ζητάτε από το σώμα για αυτό το θέμα? Και από ό,τι είδα και στο προσωπικό σας ιστολόγιο, απευθυνθήκατε και σε δικηγόρο για το τρίτο άτομο. Τι φοβάστε? Όχι ακριβώς μόνο για το τρίτο άτομο. Γίνεται, κατά την προσωπική μας άποψη, γίνεται μια κατασπατάληση των δυνάμεων. Η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, όταν καίγεται ο Εύρος, το καταλαβαίνουμε, από το νησί δεν πρόκειται να φύγουμε να πάμε πουθενά εκτός
από τη Λέσβο, που είναι η έδρα της περιφέρειας, η οποία συνδράμει στα νησιά της περιφέρειας όπου χρειαστεί. Δηλαδή, στη Μεγάλη Φωτιά της Χίου πέρυσι πήγαμε από εδώ. Στη Φωτιά τα Βατερά δεν ήρθαν, γιατί είναι έτσι φτιαγμένο το δασικός σχεδιασμός. Η έδρα της περιφέρειας συμβάλλει. Να ήταν σε κάποιο νησί εδώ το καταλαβαίνω, αλλά να καίγεται ο Εύρος επάνω και να είναι γενική επιφυλακή, υπηρεσίες οι οποίες δεν είναι όμορες, δεν συνδράμουν οι συνθήκες, οι καιρικές συνθήκες από τις 15 Αυγούστου και μετά, αν θυμάσαι, στη Λέσβο, δεν είχε αέρα, δεν είχε τίποτα. Και δουλεύαμε, νομίζεις, και ήταν πεντάρι που λέμε εμείς, είναι το σύστημα του συναγερμού. Μία-μία όλοι οι συνάδελφοι να βγαίνουμε απ' έξω και να μην κουνιέται φύλλο, να μην. Τι να σας πω. Μια κατασπατάληση δυνάμεων, κούραση και σωματική και ψυχολογική, αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Ρωτήσαμε και τον επιθεωρητή που ήρθε και τον συντονιστή πρόσφατα που και οι δύο ήρθανε, κανένας δεν μπόρεσε να μας πει. Η λύση βγαίνει από το αρχηγείο. Εντάξει, δεν μπορούμε να σκύβουμε το κεφάλι σε οτιδήποτε. Να ήταν κάτι μπρος Θεού, δεν θα έχει φωτιά και θα πάω για μπάνιο. Δεν το συζητάμε. Μα το είδαμε, οι πυροσβεστικές δυνάμεις είδαμε πώς ανταποκρινώνται κάθε φορά που υπάρχει ένα περιστατικό, αλλά εσείς ζητάτε ότι να υπάρχει μια ελαστικότητα, να υπάρχει αυτός ο κανονισμός από το αρχηγείο, αλλά τοπικά να μπορεί να ρυθμίζεται δηλαδή, αναλόγως με τις αυτό που ρώτησα και τον επιθεωρητή που είχε έρθει. Και εγώ ήταν τα Βατερά. Εμείς περάσαμε ένα μήνα σε γενική επιφυλακή. Δεν μπήκε η Αθήνα γενική επιφυλακή, δεν μπήκε η Ζάκυνθος. Καίγεται ο Εύρος και είναι η Κρήτη. Όλη η Ελλάδα μπήκε. Όλη η Ελλάδα. Εντάξει, το θεωρούμε παράλογο, οπότε εμείς δεν γνωρίζουμε, μεταφέραμε τις αγωνίες μας και τις επιφυλάξεις μας και τις ιδέες μας, τέλος πάντων, να δούμε πώς μπορούμε να τις υλοποιήσουμε, έτσι ώστε να, έστω η πρώτη ένωση πανελλαδικά, η οποία θα ξεκινήσει αυτή τη διαδικασία δικαστικά. Ναι, δεν γίνεται να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε να λέμε ναι, να χρειάζεται η βοήθειά μας, μακάρι να μην χρειαστεί ποτέ, να χρειάζεται η βοήθειά μας. Θα δουλέψουμε και 36 και 40 ώρες. Έχετε αποδείξει, κύριε Τίνο. Άρα θα προσφύγετε δικαστικά πλέον. Εάν την πρώτη φορά που θα γίνει μια γενική επιφυλακή, η οποία δεν θα είναι στα γεωγραφικά όρια της περιφέρειάς μας, δεν θα έχουμε εμπλοκή. Ναι, θα πρέπει να προσφύγουμε μάλιστα δικαστικά. Για να προστατεύσετε και το προσωπικό. Και το προσωπικό, ναι. Λοιπόν, σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει και σύσκεψη στην Αθήνα για να αποφασιστεί και πότε θα έρθουν και τα πτυτικά μέσα. Θα έχουμε και εκεί, από ό,τι κατάλαβα, κάποιες αλλαγές. Θα έρθει και ένα ελικόπτερο που το ζητάτε χρόνια να είναι μόνιμα. Έρχεται. Και θα ενισχυθεί και από εκεί η δύναμη. Ελπίζουμε να τα λέμε μόνο για τέτοιες περιπτώσεις. Επίσης, μια μεγάλη απώλεια για την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου ήταν η μεταφορά του συντονιστή, της έδρας του συντονιστή από τη Σάμο στην Κρήτη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, με 40 άτομα αερομεταφερόμενο τμήμα, τα οποία άμεσα με ελικόπτερο μεταφερόταν και είχαν έρθει και στα Βατερά και είχαν βοηθήσει άμεσα από τις πρώτες ώρες. Πέρασε αυτή. Δυστυχώς πέρασε στα ψηλά. Ήταν αναβάθμιση για την περιφέρεια και για τον Νότιο Αιγαίο και για εμάς. Η πρότασή μας ήταν η Κρήτη, ένα τεράστιο νησί, δεν το συζητάμε. Είδαμε και προχθές ότι θα έπρεπε να υπάρχει ένα συγκεκριμένο συντονιστικό κέντρο συντονιστής ξεχωριστά. Όλο αυτό το βόρειο, νότιο Αιγαίο και Κρήτη είναι ένα αχανές περιφέρεια που δεν μπορεί, όχι περιφέρειες, που πρακτικά κιόλας είναι αδύνατον να διοικηθεί. Και η Σάμος δεν ήταν επιλογή τυχαία, ήταν στο κέντρο των περιοχών αυτών, και του βορείου και του νοτιού Αιγαίου. Αν θυμάστε, παλιότερα είχαμε κάνει ένα αίτημα για δημιουργία ΜΑΚ Αιγαίου, όπου πάλι είχαμε βάλει τη Σάμο. Η έδρα της Ένωσης είναι στη Μυτιλήνη, θα μπορούσαμε να βάλουμε τη Μυτιλήνη. Βάλαμε τη Σάμο όντως γιατί είναι στο κέντρο και θα μπορεί να συμβάλλει και στην ΚΟ που είχαμε και εκεί κοντά με τη Βρύσα ήταν και εκεί με θανάτους. Εμείς δεν βλέπουμε το νησί, βλέπουμε την περιφέρεια, βλέπουμε το καλύτερο για την Ελλάδα και θεωρούμε ότι η Σάμος ήταν το καλύτερο μέρος για τη δημιουργία ΕΜΑΚ, όπως ήταν το καλύτερο μέρος για την έδρα του συντονιστή, έτσι ώστε να μπορεί να συμβάλλει από τον Άγιο Ευστράτιο μέχρι το Καστελόριζο. Δεν έχουμε πάρει απάντηση και βουλευτές από ό,τι είδα κατέθεσαν ερωτήσεις, δεν έχουμε πάρει απάντηση. Το γιατί έγινε αυτό και αν θα πληρωθεί. Όχι, κανένας δεν το ξέρει και ήταν πραγματικά, αλλά πέρασε και στα ψηλά και πέρασε χωρίς να το γνωρίζουμε, δηλαδή μέσα σε ένα βράδυ. Έτσι, ναι, το είχαμε δει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τίνο. Να είστε καλά. Αυτό, ένα τελευταίο προσοχή οι κάτοικοι. Αυτό που θέλουμε, η βοήθεια των κατοίκων, σε πρώτη φάση να προσέχουν οι ίδιοι, και το δεύτερο, πάρτε τηλέφωνο αν δείτε τη φωτιά,
να το προλάβουμε. Στην αρχή το λέμε πάντα ότι σβήνεται με ένα ποτήρι νερό. Όσο περνάει ο χρόνος, δυστυχώς χρειάζονται από ποτάμια μέχρι λίμνες για να σβήσει μια φωτιά. Όντως η διαταγή αυτή τη φορά με το νέο σχέδιο είναι κατευθείαν θα σηκώνεται αεροπλάνο? Γιατί το ρωτώ αυτό? Βέβαια, εμείς εδώ μετά από τα βατερά το είδαμε να συμβαίνει, δεν χρειαζόταν γενική διαταγή, αλλά έχουμε ανά την Ελλάδα παράπονα που δεν βλέπουν πτυτικά μέσα. Φέτος έτσι θα λειτουργήσει με την πρώτη φωτιά? Έτσι είναι το οργανόγραμμα το οποίο λειτουργεί, δηλαδή αυτή τη στιγμή εχθές που είχαμε μία εξακρίβωση καπνού, με το πρώτο τηλεφώνημα φεύγουν 2 αυτοκίνητα. Δεν θα φάει ποτέ ένα, 2 αυτοκίνητα και ο επιχειρησιακός αξιωματικός που είναι εκείνη τη μέρα, αξιωματικός. Ναι. Οπότε λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο. Μέσα σε αυτό είναι ότι όταν θα δίνεται, όχι από το πρώτο τηλεφώνημα, τώρα καταλαβαίνει πλέον, η διοίκηση είναι πολύ πιο έμπειρη, καταλαβαίνει ότι πόσα τηλεφωνήματα έχουμε, 10, πόσα τηλεφωνήματα έχουμε, 50, να σηκωθεί. Τώρα, το πού θα βρεθούν βέβαια όλα αυτά τα αεροπλάνα, πανελλαδικά, για να καλύψουν, είναι ένα πολύ ωραίο μέτρο. Η αλήθεια είναι αυτή. Θεωρούμε ότι πρακτικά θα υπάρχουν κάποια προβλήματα. Δηλαδή, βλέπουμε πολλές φορές το ένα το πετσετέλο δεν περνάει κάτω λόγω συντήρησης. Σήμερα σηκώνεται το ένα και το άλλο κάνει συντήρηση. Τα αεροπλάνα τα οποία έχουμε πανελλαδικά είναι μετρημένα στα δάχτυλα. Οι συντηρήσεις, τα καύσιμα, όλα αυτά, αν σηκώνονται και είναι τόσες ώρες στον αέρα, το πώς θα μπορέσουμε να τα έχουμε λειτουργικά για όλο για όλη την καλοκαιρινή περίοδο, δεν ξέρω. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ για το βήμα. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Καλό καλοκαίρι να είστε καλά, κύριε Ντίνο. Ελληνική ραδιοφωνία Αιγαίου.